Δεν είμαι υπάλληλος, είμαι στέλεχος εγώ. Ναι, δεν είσαι σκλάβος, είσαι master σκλάβος. Και άκου αυτήν την ιστορία για να καταλάβεις γιατί. Παλιά, κάποιοι σκλάβοι είχαν περισσότερα προνόμια και εξουσία για να μπορούν να ελέγχουν τους υπόλοιπους σκλάβους και άρα μπαίνανε στην παγίδα να νομίζουν ότι ήταν κάτι διαφορετικό. Αλλά στην πραγματικότητα πάλι ήταν στην ίδια λούπα, στην ίδια παγίδα. Και έτσι είναι πολλοί άνθρωποι με τη δουλειά τους. Εννοείται μπορεί να έχεις ένα καλύτερο μισθό, να έχεις περισσότερο στάτους, να σε φωνάζουν κύριο ή διευθυντά ή οτιδήποτε, αλλά ξεχνάς ότι τελικά δεν έχεις αυτά πραγματικά θέσεις και αξίες και αυτά που κάνουν ενδιαφέρουσα τη ζωή. Που είναι να έχεις ελευθερία, να μην χρειάζεται να έχεις συγκεκριμένο ωράριο, να μπορείς πραγματικά να εξελίσσεσαι, να μπορείς να δημιουργείς, να έχεις κάτι δικό σου, κάποια επιχείρηση και όχι να περιορίζεσαι σε έναν απλά ωραίο τίτλο. Κάπως έτσι λειτουργεί και η κοινωνία μας σήμερα. Μπορεί να πάρεις μια καλύτερη θέση με καλύτερο μισθό, καλύτερες παροχές, να νιώθεις πιο σημαντικός από τους άλλους, αλλά καταλήγεις πάλι να είσαι παγιδευμένος στο ίδιο σύστημα. Όπως ήταν με τους σκλάβους τότε, έτσι και στη δουλειά σήμερα, καταλήγουν να σε χρησιμοποιούν για τελικά σκοπούς κάποιου αφεντικού ή κάποιου που έχει επενδύσει στην εταιρεία που δουλεύεις, γιατί παραμένεις υπάλληλος. Άρα η ερώτηση είναι, τι είναι πιο σημαντικό για σένα? Να πεις ότι έχεις μια καλύτερη θέση και ένα στάτους και να δουλεύεις για κάποιον άλλον, ή να πάρεις την απόφαση να κάνεις επιτέλους κάτι δικό σου?